Μπαστιάνο. Κατά η περιοχή ο Μπαστιάνος, την έχει στο αριστερό του, προσποιείται, τη φέρνει στο δεξί. Κάνει το γύρισμα και δέχεται και ένα μαρκάρισμα από τον Γιώβοβιτς. Ο Ιωαννίδης πολύ δυνατά εκεί. Θα κερδίσει την μπάλα. Θέλει να μπει και στην περιοχή. Ένα τάκλινγκ του Ροντρίγκες και η μπάλα είναι. Γεμίζει ο Ντέντλερ. Κόβει ο Περέιρα. Melekinušić zavrnuo nisku loptu. Μπαίνει στην περιοχή, το γύρισμα του και απομακρύνει εκεί ο Περέιρα. Ο Μασούρας πιέζει, ο Χαλκιαδάκης στην μπάλα. Θέλει να βρει τον Μασούρα που κάνει κίνηση, πατάει η περιοχή αυτός. Το τάκλινγκ του Ροντρίγκες. Potom podaja proti Keniju, spremlja ga Rodriguez. Prekršaj. Και πάλι για τον Κόλλα στο 78, Κόλλα θα γυρίσει. Bek Zrinskog bio uvjeren kako će to biti prvi korner na susretu, ali na kraju samo gol out. Κάθετα. Παίζει στον Χριστόπουλο το τάκλινγκ. Τους παίρνει μέτρα. Ανεβαίνει ο Παναγιώτου και παίρνει την μπάλα από τον Νίνο. Ο Ροντρίγκες εκεί βγήκε και έβγαλε και την άμυνα. Napad gosto passera da lui in no court. Ροντρίγκες κρατάει, ανοίγει στα αριστερά του. Πολύ ωραία. Παράς προσπαθεί να ελιχθεί, κρατά ο Παράς, αλλά δεν μπορεί να τους περάσει όλους. Ροντρίγκες. Αλλαγή παιχνιδιού ωραία. Vrlo prisutan za sada. Nema najboljeg dogovora. Να πάρει το κεφάλι για τον Δοκέ που επίσης είναι γρήγορος. Ανοίγει το κοντρόλ και βοηθά ουσιαστικά τον Ροντρίγκες να κάνει αυτό το τάκλινγκ. Zdaj poskus podaje v kazenski prostor. Ροντρίγκες. Παλιά για τον Μάτι στην περιοχή Προσπαθεί ο Γκοράνοφ, πήρε την μπάλα στην περιοχή, θα κάνει τη σέντρα, δεν βγαίνει μπάλα κόρνερ, βρήκε Κοφίνος στο ένας με έναν με τον Παναγιώτου. Μπαίνει στην περιοχή ο Κοφίνος, το τάκλινγκ εκεί από τον Ροντρίγκες, κόρνερ. Γκαρσία σε ένα γέμισμα, η μπάλα πέρασε. Se vrača, to da Franklin ostaje na nogah, odličen pa. Ο Κετού κρατάει, ο Κετού πιέζεται πάνω. Τον Σαμόρα. Κετού τώρα κάθετα ξανά για τον Šansa je za novi ubačaj. Και Βίκο που κρατάει, δίνει στον Όκο. Γυρίζει ο Όκο. Στα δύο τελευταία παιχνίδια στους 19 να είναι στα play-off. Η σέντρα που θα γίνει τώρα μέσα στην περιοχή της του Παναργίου. κόρνερ, εκτελεί η κεφαλιά του Περέιρα. Inski u formaciji 4-3-3. Marko Marić. Μπαστιάνο, ο οποίος έχει μείνει από αριστερά. Μπαστιάνο στη σέντρα, προβολή δυο. Poteza Bultama, pa potem Brest poskuša s podajo v sredino, tam je Tali. Έτοιμος για την εκτέλεση με φάλτσα, διώξιμο της μπάλας. Στην περιοχή πιέζεται, κρατάει την μπάλα, το γύρισμα στον Νίνο. Τσέλιος. Ωραίο κοντρόλ. Πατάει και περιοχή. Τρέχει στο δεξί του. Το σουτ. Η μπάλα στα. Iz Hrvatske nekada nosio dres Varaždina. 20. Να πατήσει περιοχή, θα μπει, θα κάνει και το γύρισμα και θα κερδίσει το κόρνερ το πρώτο στο παιχνίδι. Bok, tamno je Abdurahimi, namješta se na ljevicu, Abdurahimi prenisko.
man an opportunity to cross low. And the ball in. Ovo već možemo osvrti. Huseinović na drugoj strani in potem pravočasno terostet. Odluka. Sprijema strani Topiča, izgubljena žoga. And the cross is in towards Kenny. And it forces the Slovenian. Preigravanje Čorluke na drugi strani, uporabna podaja v sredino in potem je odbil Rodriguez. Ničinović, ustrezno izbijanje. Start getting in behind. Again, it's another great ball. Marriott. Time. There is in fact 5 minutes of added time. Elliot Duggan, the willing runner, tackled by Rodriguez.